Λοιπόν, θα πάμε να συνδεθούμε με τον κύριο Δημήτρη Πανέλη. Είναι μαζί μας. Δημήτρη, γεια! Καλημέρα, με ακούτε? Ναι, σε ακούμε πολύ καλά. Καλημέρα στην όμορφη παρέα σας. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που σου μιλάμε και είσαι μαζί μας πρωί-πρωί με την Αυγή. Ελπίζω να μην ξενύχτησες πολύ χθες το βράδυ και να είσαι σήμερα, ξέρεις, σε κατάσταση. Όχι, τι να κάνω τώρα. Για να βρω, εντάξει. Εντάξει. Οπότε είσαι πάνω στην ώρα του καφέ σου. Ακριβώς. Λοιπόν, τι είναι ο καφές σε αναμονή, θέλουμε να μας εξηγήσεις. Λοιπόν, ο καφές σε αναμονή είναι μια παράδοση η οποία έχει ξεκινήσει από την Ιταλία. Από την Νάπολη της Ιταλίας εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Πρώτη φορά μας θετήθηκε στην Ελλάδα πριν από 2 χρόνια, μέσω ενός περιοδικού δρόμου, όπου έγινε γνωστό σε πολύ μικρές τοπικές κοινωνίες της Αθήνας κυρίως και σε κάποιες πολύ μικρές περιοχές στην υπόλοιπη Ελλάδα. Και τι είναι αυτό επί της ουσίας δηλαδή? Τι είναι επί της ουσίας? Θα το πούμε ένα πολύ απλό παράδειγμα για να το καταλάβουμε. Μπαίνω για παράδειγμα εδώ σε ένα καφέ, παραγγέλνω 2 καφέδες, πληρώνω 2 καφέδες, αλλά παίρνω τον ένα καφέ. Κερνάω ένα καφέ σε έναν άνθρωπο που δεν έχει την οικονομική δυνατότητα να το κάνει αυτό. Αλλά επειδή, όπως μου αρέσει να λέω, ο καφές είναι η αφορμή και όλη αυτή η ιδέα στόχο μεγάλο έχει να δώσει σε είδη πρώτης ανάγκης κυρίως όλη την Ελλάδα, σε όλη την Ελλάδα. Μεγάλο πρώτο μέλημα είναι να πάει σε είδη πρώτης ανάγκης όπως γάλα, ψωμί, κουτά, κρέας, σε νοικιακά μαγαζιά. Και πάρα πολύ σωστά. Και πάρα πολύ σωστά, γιατί αυτή τη στιγμή αυτό που λείπει από τους περισσότερους, όχι ότι δεν είναι ωραίο ένα καφεδάκι, αλλά είναι πιο σημαντικά πράγματα από αυτό. Όχι, είναι αυτό που λέει. Αυτό ακριβώς. Ο καφές είναι η μικρή μας αφορμή, να γίνει μια μεγάλη αγάπη, κυρίως στην εποχή της κρίσης που ζούμε και βιώνουμε, όλοι μας με τον ένα ή τον άλλο τρόπο. Και νομίζω είναι ένας πολύ καλός τρόπος να πούμε την αλληλεγγύη μας, την ανθρωπιά μας, το φιλότιμο, όπως λέω. Υπάρχουν συγκεκριμένα καταστήματα τα οποία είναι συμβεβλημένα με εσάς και κάνετε τον καφέ σε αναμονή, ή μπορούμε να πάμε σε οποιοδήποτε καφέ και να πούμε ότι θέλουμε να κάνουμε το συγκεκριμένο εγχείρημα? Θα σας πω τώρα τι συμβαίνει. Καταρχήν είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό το πράγμα που συμβαίνει, γιατί έχουμε δημιουργήσει μια σελίδα στο Facebook, η οποία λέει καφέ σε αναμονή στα ελληνικά, όπως ακριβώς τα ακούτε. Και κάθε μέρα λαμβάνουμε μηνύματα από πάρα πολλές περιοχές, όλη της Ελλάδας και της Αθήνας. Αν θέλετε, μπορώ να φέρω και κάποια συγκεκριμένα παραδείγματα. Ας πούμε, στην Αθήνα ξεκινάω από περιοχές όπως τον Άγιο Δημήτριο, Δάφνη, Λιβούπολη, Καλυθέα, Κορυδαλός, Νέος Κόσμος, Χαλάνδρη. Υπάρχουν σε διάφορες περιοχές, απλά είναι ακόμα στην αρχή η προσπάθεια, θεωρώ. Οπότε μέρα με τη μέρα μεγαλώνει όλο αυτό. Και εμείς μέσα από τη σελίδα μας κιόλας καλούμε και μέσα από τα μέσα και τις φυσικά. Καλούμε επιχειρήσεις από όλη την Ελλάδα, όπως και όλους μας στέλνουν φωτογραφίες από επιχειρήσεις που ξεκινάνε την αναμονή, να επικοινωνούν μαζί μας, να καταγράφονται τα καταστήματα αυτά τοπικά και όχι μόνο, και να γράφουν και εμείς αντίστοιχα λίστες. Τι ανταπόκριση έχει μέχρι στιγμής όλο αυτό? Τι ανταπόκριση έχει μέχρι στιγμής? Πόσοι καφέδες έχουν κεραστεί μέχρι στιγμής? Είναι αμέτρητοι καφέδες που έχουν κεραστεί σε όλη την Ελλάδα. Να πω, δεν μπορώ να σας πω τώρα, είναι 100-200 ακριβώς. Έχουν ξεκινήσει μικρές ομάδες, έχει και μια μικρή επιστροφή, δεν ξέρω αν με ακούτε καλά, εγώ σας ακούω. Ναι, καταλαβαίνουμε τον αγώνα που δίνει κάποιος που ακούει διπλή τη φωνή του ή την ακούει με επιστροφή, αλλά τα λες υπέροχα, Δημήτρη, και εμείς έχουμε καταλάβει ακριβώς αυτό που κάνετε. Και νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να πούμε ότι εκτός από. Εντάξει, ξεκινώντας λοιπόν από τον καφέ σε αναμονή, πηγαίνει και σε άλλα προϊόντα. Είναι πολύ σημαντικό όποιος μπορεί να κάνει αυτή τη μικρή συνεισφορά, γιατί μιλάμε για ποσότητες που μπορεί να, τέλος πάντων, προσφέρει κάποιος άνθρωπος έτσι αυτή τη στιγμή. Δεν είναι, ας πούμε, 100 ή 200 ευρώ που μπορεί κάποιος να λέει εντάξει, τα έχω εγώ ανάγκη, αλλά όταν μιλάμε για 1 ευρώ ή 2 ευρώ ή 3 ευρώ, εύκολα μπορεί αυτό το πράγμα να διαδοθεί και να γίνει πανελλήνιο και να έχει πολύ μεγάλη έκταση και να βοηθούνται οι άνθρωποι επί καθημερινής βάσης και μάλιστα χωρίς να αισθάνονται και άσχημα ότι ζητάω βοήθεια. Γιατί αυτό γίνεται και πολύ διακριτικά, όπως βλέπετε. Παίρνει κάποιος
Και μετά ο άλλος πάει και παίρνει αυτό που είναι σε αναμονή και γίνεται αυτό πολύ όμορφο. Οπότε εμείς βρίσκουμε μέσω πώς το λένε, Facebook το που και τα λοιπά γίνεται αυτό, έτσι. Ωραία. Ξέρω με ακούτε. Ναι. Ναι, και να κλείσουμε με αυτό, Δημήτρη. Ωραία, αν μου επιτρέπετε να πω ότι έχουν, όπως στόχος ήταν να δημιουργηθούν μικρές ομάδες σε όλη την Ελλάδα, οι οποίες θα επικοινωνούν μέσω Facebook, μέσω ομάδων που δημιουργούνται στο Facebook, είτε να επικοινωνούν τοπικά την ιδέα με επιχειρήσεις και τον τόπο και τα μέσα επικοινωνίας, έτσι ώστε να διαδοθεί μαζικά. Έχω τη χαρά να αναφέρω ότι έχουν δημιουργηθεί ήδη ομάδες στη Θεσσαλονίκη, στο Ηράκλειο Κρήτη, στη Λάρισα, στην Κομοτηνή, στη Σοφία, Νέο Φάληρο, Πειραιά και Μαρούσι, σε πρώτο επίπεδο. Η ιδέα ταξιδεύει ακόμα περισσότερο, μαθαίνουμε, έχουμε νέα από Σύρο, Αλεξανδρούπολη, πολλά νησιά μέχρι και την Κύπρο. Μπράβο. Και σιγά σιγά αυτό το πράγμα μεγαλώνει με τους που περνάνε. Δημήτρη, να κάνετε παρακαλώ πολύ, να βάλετε παρακαλώ πολύ και την οργάνωσή σας με την έννοια της επικοινωνίας και στο Twitter, για μας που δεν έχουμε Facebook. Σωστά. Ναι, πολύ σωστό αυτό. Παρακαλούμε. Είμαστε μια ομάδα... Και στο Instagram, άρα, με την ίδια λογική. Ναι, και στο Instagram. Προσπαθούμε λίγο τώρα να το οργανώσουμε και εμείς καλύτερα. Σωστό. Τέλεια. Το Instagram είναι μέσα στα πλάνα μας. Ωραία. Μπράβο, πολλά. Περιμένουμε νέα σας για να σας κάνουμε Είμαστε και στη διάθεσή σας για να βοηθάμε για αυτά τα πράγματα. Τέλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί είναι μεγάλη τιμή και χαίρομαι πολύ που προβάλλετε τέτοια μηνύματα από την πίσω και είμαστε όλοι ευγνώμων. Για μας είναι πολύ μεγάλη χαρά, όχι. Να είσαι καλά. Αυτό που λέμε τα ίδια σήμερα.